Μια φορά και ένα καιρό ήταν η κοκκινοσκουφίτσα στο διαδίκτυο, δηλαδή στο ίντερνετ. Κεφάλαιο πρώτο. Ναι, έχω ένα καινούριο αίτημα φιλίας. Λάκης Λυκάκης. Αυτό το όνομα φαίνεται λίγο περίεργο, αλλά τι πειράζει, θα τον αποδεχτώ. Τι βλέπω, με δέχτηκε για φίλο της. Ας πάμε στη σελίδα της. Βλέπω που μένει, βλέπω τη διεύθυνση του email της και θα πάει και στη γιαγιά. Εδώ είναι το σπίτι. Γιαγιά, ήρθα, σου έφερα και τα αγαπημένα σου μπισκότα. Γιαγιά. Γεια σου αγάπη μου. Όταν αποδέχεσαι κάποιον για φίλο σου στο Facebook, του επιτρέπεις να μπει στη ζωή σου. Να αποδέχεσαι μόνο όσους γνωρίζεις. Θες να φάμε παρέα? Όχι, ίσως κάποια άλλη φορά. Πολύ άγρια αυτή η γιαγιά.